Έλα κι άλλο! Πω! Πόλεμος! Ρίξτε στους μαλάκες, ρίξτε, εκεί να ρίξεις μία. Βάλε τώρα το. Έφυγαν όλοι. Διακόπηκα αγώνα. Πήρε την μπάλα, Δεν τον μπούσκει αυτό, την μπάλα πήρε. Πάμε και εμείς ρε, μην βρες καμιά μπάλα να φύγουμε τώρα. Τα αρχίδια τι έριξαν? Κοίτα, γιατί κάνεις το κινητάδες εκεί. Φαντάζεσαι. Το έκλεισε. Κοίτα λίγο. Θα τους ρίξουν αυτό εκεί. Ποιο? Αυτό εκεί. Πάνω τα. Έτσι πρέπει. Δεν γίνεται πάντα ρε φίλε να γίνουν μαλακίες να μαρινάεις και τέτοια. Ποιο? Αυτό εκεί. Η φωτιά. Αυτή και εγώ ήταν από το 70 μάλλον. Το ξέρω. Άλλη φωτιά. Καφές. Κεφάλι. Χέτσο το καφές. Σοβαρά. Δεν το πέτυχα ρε γάμο. Φραπέ. Πού, σε ποιον? Από εδώ. Πάω να πάρω καμιά πέτρα.